Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, σήμερα Μιχάλη μου θα κάνουμε ψητό. Το ψητό της Κυριακής. Επειδή είναι εύκολο φαγητό δεν θα το έδειχνα, αλλά λέει μου ο Μιχάλης και τούτον πρέπει να μπει μες στις συνταγές μας και συνεχίζω με τα υλικά. Εδώ έχω 1200 γραμμάρια χοιρινό. Μπορεί να βάλετε και αρνί, μπορεί να βάλετε και κοτόπουλο. Απλώς εγώ σήμερα έχω χοιρινό 1200 γραμμάρια. Άρα μπορούν να βάλουν και 1 κιλό. Ναι, 1 κιλό κρέας, 1 κιλό πατάτες. Επίσης έχω 1 κιλό καθαρισμένες και κομμένες πατάτες. Τις έχω μες στο νερό, φίλες μου, για να μην μου μαυρίσουν. Έναν ποτήρι ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Δεν βάλω τίποτε άλλο. Θέλετε να βάλετε δάφνη, θέλετε να βάλετε ντομάτα, θέλετε να βάλετε κρεμμύδι, περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Εγώ το κάνω έτσι απλό και συνεχίζω. Χρησιμοποιώ πάρα πολλά τούστες γάστρες. Έβαλα την αντικολλητική μου, την έχω βρέξει και βάλει, διότι οι πατάτες μου θα θέλουν την υγρασία τους. Και εκτός του άλλου, είναι εύκολο να πληθεί το ταψί σου. Θα βάλω τις πατάτες μου πρώτα από κάτω. Ο φούρνος είναι ήδη αναμμένος στον αέρα στους 200 βαθμούς. Celsius. Θα βάλουμε το ελαιόλαδο. Πόσο είναι είπαμε? Εγώ έχω ένα ποτήρι, 200 ml. Ελαιόλαδο, θα βάλω και πάρα πολύ, διότι από πάνω θα βάλω το κρέας μου που να μου κατεβάσει αρκετό λίπος. Νομίζω έβαλα τα 180 περίπου. Άρα τώρα ανακατεύεις να λαδώσουν όλες. Να λαδώσουν. Έβαλες ήδη αλάτι και πιπέρι. Αλάτι και πιπέρι. Ό,τι θέλετε άλλο μπορείτε να βάλετε. Αυτές είναι χοιρινές μπριζόλες από λαιμό. Από λαιμό. Καπάκι όπως λέμε. Μπαίνει λοιπόν και το χοιρινό μας, χοιρινές μας μπριζόλες. Προσθέτεις ξανά αλάτι και πιπέρι. Θα φάμε ένα ωραίο φαγητό το μεσημέρι. Και να του ρίξω λίγο νεράκι, γιατί η πατάτα μπορεί να θέλει να ψηθεί. Και να δούμε, να χρειαστεί κι άλλο. Μισό ποτήρι περίπου. Όχι, εγώ έχω ένα ποτήρι εδώ, θα το έβαλα σχεδόν ένα ποτήρι. Φουρνίζω με Και φίλες θα πάει σκεπασμένο. Σκεπασμένο προς το παρόν στο φούρνο μας, στους 200 βαθμούς στον αέρα. Τι ώρα χρυσή. Και φουρνίσμα. Φουρνίζομαι. Τούτο είναι το ψητό της Κυριακής. Πανεύκολο φίλοι και φίλες. Μετά από 50 περίπου λεπτά να δούμε το φαγητό μας, το ψητό της Κυριακής όπως λέει η Ελίζα. Όπως βλέπω έχει αρκετά υγρά. Ξεκατεβάσαν και... Ναι. Και μπριζόλες. Πάει ξεσκέπαστο. Πάει ακάλυπτον τώρα, να πάρει χρώμα. Μετά από 1 ώρα και 20 λεπτά συνολικά στο φούρνο το φαγητό μας, τι λέει, για να δούμε. Να γυρίσουμε το κρεατάκι μας. Περίπου 40 λεπτά ξεσκέπαστο. Ναι, να μείνει κι άλλο. Να Θέλει γίνει ακόμα ωραίο. λίγο, Ναι, να μείνει ακόμα λίγο. Φερέσαμε 2 κομμάτια. Άρα το φαγητό μας είναι 1 κιλό κρέας και 1 κιλό πατάτες. Ακριβώς. 1 κιλό κρέας, 1 κιλό πατάτες. Θα πάει πίσω στο φούρνο ακόμα λίγο. Μια χαρά και το ψητό μας. Το απολαύσουμε μαζί με τη σαλάτα Λίζα. Έχουμε και τα μεζεδάκια μας. Πανάκι με αυγά. Μετά από 1 ώρα και 50 λεπτά στο φούρνο συνολικά, το φαγητό μας, το ψητό της Κυριακής είναι έτοιμο. Όπως το βλέπετε φίλοι και φίλες, ωραία ψημένο και το κρέας και οι πατάτες, ώρα να τα απολαύσουμε. Αφήσαμε το και ξεσκέπαστο. Ναι, μπήκε και περίπου 50 λεπτά ξεσκέπαστο, ακάλυπτο. Και έγινε τούτο το ωραίο φαγάκι. Να το απολαύσουμε με τα υπόλοιπα μεζεδάκια. Ήδη έχω απολαύσει σπανάκι με αυγά. Περιμένουμε τα παιδιά. Θα αρχίσουμε εμείς. Και θα συνεχίσουν Έλα, και τα παιδιά. Πάμε. Και βεβαίως τυχερός, πού αλλού θα έβρισκα τέτοιο φαγητό φίλοι και φίλες. Όλα τα υλικά αγνά από την Ελίζα. Φτιάχνουμε ένα. Είμαι λακκόν το κρέας. Ωραίο να. Πάρα πολύ ωραίο. Και πατατούλα. Στη μαγειρική φίλες μου. Και με ζεδάκι, σπανάκι με αυγά. Και υπέροχη σαλάτα. Ντοματίνια, αβοκάτο, κουνουπίδι. Και έχουμε και κάτι ωραία ψωμάκια εδώ, παξιματάκια. Να τα δείξουμε και εσύ. Πολλές συνταγές φίλες μου, πολλές εκπλήξεις από την Ελίζα. Δοκιμασμένες συνταγές, δεν τη μάλακον το Και κρέας. όλα πολύ απλά. Τα έκαμε όλα αυστημερό. Ναι. Κάντε τα, απολαύστε τα. Είναι εύκολα φαγητά. Πανεύκολα. Ετοιμάζεις το φαγητό, το ψητό της Κυριακής, το βάζεις στο φούρνο. Μέχρι να ψηθεί το ψητό, φτιάχνεις τα σπανάκι με τα αυγά και τελευταία τη σαλάτα και όλα έτοιμα. Άντε φίλοι μου, υγεία σας. Και καλό Πάσχα να φτάσουμε. Να είστε καλά.
Φτιάξτε τα και εσείς, απολαύστε τα και εγώ σταματώ να μιλώ διότι πρέπει να απολαύσω το φαγητό μου. Και η Λίζα που με βλέπει, φαντάζομαι, μπαίνω στη θέση της, δεν θέλει να τη βλέπετε να τρώει, αλλά τρώει κι αυτή. Να είστε καλά.